Και οι πιο κεφάτες προσφορές είναι στο Βερόπουλο. Έως το Μεγάλο Σάββατο, ελάτε για χοιρινή μπριζόλα ή λαιμός 3,99 το κιλό. Ξυλοκάρβουνα 10 κιλά 7,99. Γιαούρτι στραγγιστό 1,99 το κιλό. Κεφαλοτήρι τρικάλων 6,49 το κιλό. Κρασί σόκου βαρελάκι 5 λίτρα 6,90. Και μόνο έως τη Μεγάλη Τετάρτη. Όλες οι μεγάλες συσκευασίες Ariel 9,49. Και για επιπλέον κέρδος, μην ξεχνάτε το κουπόνι του Έθνους της Κυριακής για το σύνολο των αγορών σας. Βερόπουλος. Και οι πιο κεφάτες προσφορές είναι στο Βερόπουλο. Έως το Μεγάλο Σάββατο, ελάτε για ντομάτες ελληνικές 1,39 το κιλό. Φέτα βαρελίσια 5,89 το κιλό. Εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο ελαιώνιον 5 λίτρα 16,99. Όλα τα προϊόντα Colgate 40% φθηνότερα. Σετ 2 μαξιλάρια ύπνου 5,99. Και μόνο έως τη Μεγάλη Τετάρτη. Όλες οι μεγάλες συσκευασίες Ariel 9,49. Και για επιπλέον κέρδος, μην ξεχνάτε το κουπόνι του Έθνους της Κυριακής για το σύνολο των αγορών σας. Βερόπουλος.